τα δύο χρωματιστά και ενώνουμε χρώμα με χρώμα, δηλαδή κίτρινο με κίτρινο, ουσιαστικά να δημιουργηθεί ένα ημικύκλιο. Έτσι τοποθετούνται σωστά οι αντιολισθητικές αλυσίδες στα λάστιχα των αυτοκινήτων. Η διαδικασία είναι απλή, όμως οι Έλληνες οδηγοί τη γνωρίζουμε. Θεωρεί ότι τα μέσα τον παραπλανούν και δεν χρειάζεται να πάρει τις αλυσίδες και έτσι δημιουργείται όλο το κομφούζιο και το πρόβλημα στους αντίστοιχους επαρχιακούς και όχι δρόμους, όπως και στο εθνικό δίκτυο. Το χάος που προκλήθηκε πριν από λίγες ημέρες στην Εθνική Οδό Αθηνών Λαμία, στο ύψος των Διοδίων στις Αφίδνες, οφείλεται σύμφωνα με την τροχέα στην άγνοια κάποιων οδηγών που είτε δεν είχαν αλυσίδες είτε δεν ήξεραν να τις βάλουν. Ο Πάνος Καραγιάννης, που ζει στο ορεινό Καρπενήσι και έχει διαδικτυακή δράση για το θέμα αυτό, μίλησε στο One Channel. Αν αυτά τα πράγματα τα εφαρμόσουμε και είμαστε πάντα επιμελείς όσον αφορά τις αλυσίδες το χειμώνα, θα έχουμε και καλύτερα ταξίδια και δεν θα δημιουργούμε πρόβλημα στους υπόλοιπους. Πρόσφατα όμως, έρευνα της Ευρωπαϊκής Ένωσης έδειξε πως οι Έλληνες οδηγοί εκτός από αμελείς είναι και νευρικοί. Πιο ήρεμοι κατά τη διάρκεια της οδήγησης αποδείχθηκαν οι Ολλανδοί σε ποσοστό 68% και ακολουθούν οι Πολωνοί και οι Σλοβάκοι με 67% και οι Ισπανοί με 66%. Οι Έλληνες βρίσκονται στις τελευταίες θέσεις των κρατών της Ευρωπαϊκής Ένωσης με 49%. Οι Έλληνες οδηγοί δεν έχουν την πρέπουσα οδηγική συμπεριφορά, γι' αυτό και ένας στους δύο χαρακτηρίζεται επικίνδυνος. Έχω οδηγήσει όλη την Ευρώπη πολλές φορές, οι χειρότεροι, χωρίς παιδεία. Οι μισοί δεν ξέρουν να οδηγούν, όχι το τιμόνι. Να προβλέψουν το ατύχημα. Στην έρευνα πήραν μέρος 12.418 πολίτες από όλη την Ευρώπη.